Εν τη γεννήσει την παρθενίαν εφύλαξας, εν τη κοίμηση των κόσμων που κατέλειπες, Θεοτόκε, μετέστης προς την ζωήν, μήτηρ υπάρχουσα της ζωής, και τες πρεσβείες τεσσές λυτρούμενοι εκ θανάτου τας ψυχάς εν τη γεννήσει την παρθενίαν εφύλαξας, εν τη κοίμηση των κόσμων Ημένης εν δόξου δεσποινής ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας, με τα πάνω των Αγίων μνημονεύσαντες σε αυτούς και αλλήλους, και πάσα την ζωή ημών Χριστό του Θεό παραθόμεθα. Ότι πρέπει εις πάσα δόξα, τιμή και προσκύνησης, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα, την ίδια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Έκραξα προς εις αρκουσόν μου, πρόσχες τη φωνή της ζωής Θεός μου, εν το και κραγένε με προσές εις το αρκουσόν μου, Κύριε. Να ευτυχθήτω η προσευχή μου, ως τη μία ενώπιον σου. Έπασης το κυρώνο της Υιρα εστερική, εις άκουσον μου, Κύριε. Του Κύριε φυλακή μου στο μαχαίρι μου, και θύραν περιοχής περίς ακύλη μου. Μη ευθύνεις την καρδία μου εις λόγους πονηρίας, του προφασίζεστε προφάσιστε αμαρτίες. Την ανθρώπινες ατομένης την ανομία, και ούμε συνδυάσομαι τάντρονες εκ των αυτών. Εδέψει με δίκαιος, εν ελέγχε ελέγξει με, ελέον δε αμαρτωλού, μη πανάτος η κεφαλή μου. Ότι έτυχε η προσευχή μου έτεσε με άρθρο. Ακούσονται τα ρήματά μου, ότι ζήτησαν, ότι πάω τη στεράγη επιτυχή, η εσκοσύνητα ως άνθρωπο παρασονάρι. Όχι προσέ, Κύριε, Κύριε, η οφθαλμή μου, επισήπησαν, μη ανταμένει στην ψυχή μου. Φύλαξον με από παγίλος της συναισθήσαν τόμοι, και από σκάλων των εργαζομένων την ανομία. Πεσούνται ένα σύστρο αυτόν οι αμαρτωλοί, κατά μόνας ημί εγώ έως αν παρέλθω. Φωνή μου προς Κύριον εκέτραξα, φωνή μου προς Κύριον ευεήθη. Εκχέω ενώπιον αυτού την δέησιν μου, την θύψην μου ενώπιον αυτού απαγγελών. Εν το εκκλήσι
εν οδό ταύτη οι επορευόμην έκρυψαν παγίδα μη. Κατεννοούν εις τα δεξιά και επέβλεπον και ουκίνο επιγινώσκον με. Απόλετο φυγή απεμού και ουκέστην ο εξητών την ψυχή μου. Και έκραξα προς Κύριε είπα, σύ η ελπίς μου μερίς μου, η εγγίζοντον. Προσκέτως δεησή μου, ότι εταπεινώ της πόδρα. Ρίσε με εκ των καταβίων πόντων με, ότι εκρατεώθησαν υπέρ εμέ. Εξάγαγε φυλακή στην ψυχή μου, του εξομολογήσαστε το όνομα σου. Σε τον βασιλέα και δεσπότη, άγγελοι απάστοσαν υμνούσιν, εγώ δε σοι προσπίπτω, ο σώτερον εις κράζον, ο Θεός ηλάστη τίμη και σώσον με. Επόμενος δικαιιαίος σου ανταποδός μη, αθάνατος υπάρχουσα ψυχή μου, τους εις κύμαση του βίου μη καλύπτουν. Ανάψουν τόσα, τόσον ευεργέτη, ο Θεός ηλάστη τίμη και σώσον με. Εκβαθέλε και κραξάσι, Κύριε, Κύριε, εις άκουσον της φωνής μου. Δάκρυα μη δώσ' ο Θεός, ως ποτέ τη γυναικήτη αμαρτωλών, και αξιώσον με βρέκειν τους πόδα σου, τους εμέχ της όδου της πλάνης ελευθερώσαντας, και μύρον εποδίαση προσφέρει βίων καθαρών εν μετανία μη πιστέντα, ή να ακούσω καγώ της ευθέας σου φωνής, η πίστη σου σέσω και σε πορεύου εις ειρήνη. Γεννηθεί το τα ότα σου προσέχοντα εις την φωνή της δεήσεώς μου, όταν λάβω κατανόν τα πλήθη των πεπραγμένων ειδινών και εις έννοιαν έρθω της φοβεράς εκείνης ετάσεως, τρόμος συνεχόμενος προς καταφεύγω των φιλάνθρωπων Θεών, διό μη παρήδης οικετεύωσε μόνε αναμαρτήτε, δόρισε κατάνοιξη την ταπεινή μου ψυχή, προτελευτής και σώσον με. Εάν ανομίας παρατηρήσεις, Κύριε, τι της υποστήσετε, ότι παρασύ ο ηλασμός εστιν, μεγίστους εν καιρό πιστή επιδειξόμεθα της εγκρατείας πόνους, όπως μεγίστης δόξης επιτύχομεν, ελέη του μεγάλου Θεού και βασιλέως, απολυτρούμενοι της φλογός της γέννης. Έλε και το όνομα τόσο επιμεινάσαι, Κύριε, υπέμεινε ψυχή μου εις το λόγο σου, ήλπισεν η ψυχή μου επί των Κύριων, των χρόνων της ληστείας νη υπερμεσάσαντες, αρχήμεν Θεού δόξης, σαφώς επιδειξόμεθα, και εις τέλος εν αρέπου πολιτείας, φάσε θερμός σπεύσομεν, όπως λειψόμεθα την τρυφήν την αγύρω.
φυλακής πρωίας μέχρι νυχτός, από φυλακής πρωίας, ελπισά το Ισραήλ επί των Κύριων, υπερμεσάσαντες τάκη την ιεράν της νηστείας περίοδον, προς το μέλλον εν χαράκ διευθυνδρομήσομεν, ευφυΐας ελέω, τας ψυχάς αληθόμενη, όπως αξιοθόμεν Χριστού του Θεού ημών και τα θεία παθήματα προσκυνήσε, προφθάσε και την φρικτή και Αγίαν Ανάσταση. Ότι παρά το Κύριο του έλεος και πολύ παρά αυτό λύτρωσης, και αυτός λυτρώσεται τον Ισραήλ, εκ πασών των ανομίων αυτών, Ιουδαίων φριάγματι και θρασίαν ομότητη, λογισμών αντέθηκας ανδριόφρονα, τι των μελώντων προσβλέπουσα, Θεόφρον απόλαυσιν, διαμένουσαν αη, διαιώνουσας αλευτών, εις επέτυχες, από γης μεταστάσα προς νυμφώνας, ουρανίους και χωρίαν, την ακατάλητον ένδοξε. Ενείτε τον Κύριον πάντα τα έθνη επενέσατε αυτόν πάντες οι λαοί, βασιλείας ευπρέπειαν και τερκνίνων με ωραιότητα, κάτι δίνει ξύωσε του νυμφίου σου, οραϊσμένη τη στήμναση, στερά σου αφήσεως και πηγή των αγαθών, επαξίως προσήγησας, τι της επέκεινα, δεήθης εφροσύνης μετουσίαν, καρπουμένη μακαρία και την αθάνατον ευκαιάν. Ότι κρατεώθη το έλεος αυτού εφημάς, και η αλήθεια του Κυρίου μένει εις τον αιώνα, ου ζυγός της δουλίασε, ου του χάμνον το θήλεος, ου λίμος σου μάστιγες ενεπόδισαν, τι των μαρτύρων στερότητα, μιμήστε πανένδοξε, προθυμία ψυχής, τας βασάνους υπέμεινας, όθεν έτυχες, ουρανίων θαλάμων και στεφάνων, των χαρίτων εκοσμήθης, περισταμένη το κτίστη σου. Δόξα Πατρί και Υιόν και Αγίο Πνεύματι, Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Μετανία στο άριστον και σωτήριον φάρμακον, η Θεόν κοιήσασα τον σωτήρα μου και των δακρύων τα ρεύματα και ώρα στην ενία της φρικτής και φοβεράς αδεκάστου τεκρίσεως συνειδόρισε και φυγήτες ευχές σου ο Πατέρε των κολάσεων των δρόμων και διαστρέψαστε χαριτών. Σοφία όρθις, ως ηλάρων Αγίας δόξης, αθανάτου Πατρός, ουρανίου
Αγίας προκείμενον.
Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, οικετεύσατε υπέρ ημών, Άγιοι Απόστολοι και Άγιοι πάντες, ηναριστόμεν κινδύνων και θλίψεων, ημάς καρθέμων προστάτας προς τον σωτήρα και κτήθμεθα. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν. Υπό την σήμερ σπλαχνίαν καταφεύγομεν Θεοτόκε, τας ημών οικεσίας μη παρήδησεν περιστάσιν, αλλά εκ κινδύνων λύτρωσε ημάς μόνοι αργοί, μόνοι ευλογημένοι. Κύριε ελέησον, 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 Κύριε ελέησον. Κύριε ελέησον, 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 Κύριε ελέησον. Πατέρες, έσπισαν να εορτάζεται η μνήμη του Οσίου Ιωάννου σήμερα και να προβάλλεται το περίφημο σύγγραμμά του, η κλίμαξη. Το έργο αυτό ονομάζεται έτσι επειδή σε 30 λόγους ανεβάζει τον μοναχό αλλά και κάθε ευσεβή Χριστό σαν με 30 σκαλοπάτια από τα χαμηλότερα προς τα υψηλότερα μέχρι την κορυφή της αγιοσύνης. Στο πρόσωπο του Οσίου Ιωάννη της κλίμακος συνδυάζεται η σοφία, η πράξη της αγιοσύνης και η μυστική θεωρία. Ο Όσιος Ιωάννης γεννήθηκε και έζησε κατά πάσα πιθανότητα μετά τα μέσα του 6ου μετά Χριστόν αιώνα. Δεν γνωρίζουμε τίποτα άλλο από την προσωπική του ζωή, αφού από την πρώτη στιγμή που εγκατέλειψε τον κόσμο, το μόνο που φρόντισε ήταν να ζήσει ως ξένος ενωμένος με τον Θεό. Γνωρίζουμε ότι από την ηλικία των 15 ετών, από αγάπη για τον Θεό, πήγε στο Σινά, όπου έγινε μοναχός. Βλέποντας τον γέροντά του σαν μία ολοζώντανη εικόνα του Χριστού, αφοσιώθηκε με απόλυτη υπακοή. Ένας από τους μοναχούς, ο Στρατήγιος, προέβλεψε ότι ο νέος αυτός μοναχός θα αναδειχθεί από τον Θεό φωστήρας της οικουμένης, όπως τούτο προφήτεψαν και άλλοι χαρισματούχοι Σιναΐτες γέροντες, και η προφητεία τους επαληθεύτηκε. Πέρασαν έτσι 19 χρόνια, και όταν κοιμήθηκε ο γέροντας, ο Ιωάννης αποφάσισε να ακολουθήσει την ανάβαση της κλίμακας των αρετών, ζώντας ως ερημίτης. Αφοσιώθηκε σε αυτή την οδό και διάλεξε ως τόπο άσκησής του ένα μέρος απόμερο που ονομαζόταν Φωνάς, 5 μίλια απόσταση από τη μεγάλη μονή του Σινά. Για 40 χρόνια έζησε εκεί, μη έχοντας άλλη ασχολία παρά την αδιάλειπτη προσευχή και την φυλακή της καρδιάς του, ζώντας ως ενσώματι άγγελος. Έτσι κατόρθωσε να ανέλθει σε μεγάλα ύψη αρετής. Τότε συνέβη κάποτε να ευρεθεί μεταξύ των αγγέλων, είτε με το σώμα είτε χωρίς αυτό,
και με παρησία ζητούσε να φωτιστεί για τα μυστήρια του Θεού. Βγαίνοντας από την φλογερή αυτή προσευχή, ένιωσε σαν να έβγαινε από πυρωμένο καμίνι και αισθανόταν πολύ μεγάλη ανακούφιση και καθαρισμό από τον ορίκο της ύλης, ώστε ολόκληρος ακτινοβολούσε από φως. Με μεγάλη δυσκολία κατόρθωσε να δεχθεί κοντά του ως υποτακτικό έναν νεαρό μοναχό, τον Μωυσή, ο οποίος έγινε μάρτυρας των θαυμαστών του κατορθωμάτων. Μία μέρα ο Μωυσής απομακρύνθηκε αναζητώντας χώμα για το μικρό του περιβόλι και ξάπλωσε κάτω από έναν μεγάλο βράχο να ξεκουραστεί. Τότε αποκαλύφθηκε στον Όσιο Ιωάννη, που βρισκόταν στο κελί του, ότι ο υποτακτικός του Μωυσής κινδυνεύει. Αμέσως σηκώθηκε και άρχισε να προσεύχεται. Όταν ο Μωυσής επέστρεψε, του είπε ότι μέσα στο λίπνο που τον πήρε για λίγο κάτω από τον βράχο, άκουσε ξαφνικά τη φωνή του γέροντα να τον καλεί, τη στιγμή ακριβώς που ο βράχος είχε αποσπαστεί και απειλούσε να τον συντρίψει. Η προσευχή του Οσίου Ιωάννη είχε ακόμα την δύναμη να θεραπεύει τις ορατές και αόρατες πληγές. Κατά αυτόν τον τρόπο λύτρωσε έναν μοναχό από τον δαίμονα της πορενίας που τον οδούσε στην απελπισία. Κάποτε άλλοτε κατάφερε και έφερε βροχή. Ο Θεός όμως εκδήλωνε ιδιαίτερα την χάρη του προς αυτόν, παρέχοντάς του το χάρισμα της πνευματικής διδασκαλίας. Στηριζόμενος στην προσωπική του εμπειρία, κατοικούσε γενναιόδωρα όλους όσους έρχονταν να τον βρούνε. Γεμάτος από πολλές και μεγάλες αρετές, είχε φτάσει πλέον στην κορυφή της κλίμακος της αγιότητος, ακτινοβολούσε σαν αστέρας στο Σινά και έχερε του θαυμασμού όλων των μοναχών. Ο ίδιος θεωρούσε τον εαυτό του αρχάριο και μη χορταίνοντας να συλλέγει παραδείγματα ευαγγελικής διαγωγής, ταξίδεψε σε διάφορα μοναστήρια της Αιγύπτου. Όταν ο Όσιος Ιωάννης συμπλήρωσε 40 χρόνια παραμονή στην έρημο, τότε εξελέγει από τον Θεό και έγινε ηγούμενος της μεγάλης κυρίας Μονής του Σινά περί το έτος 650 μετά Χριστόν. Αφηγούνται μάλιστα ότι την ημέρα της εμφρόνησής του παρίσταντο 600 προσκυνητές και ενώ βρίσκονταν όλοι καθισμένοι στην τράπεζα, αξιώθηκαν να δουν τον προφήτη και θεόπτη Μωυσή ντυμένο με λευκό χιτώνα να πηγαινοέρχεται δίνοντας οδηγίες στους μαγείρους, στους οικονόμους, στους δοχιάριδες και σε όλους τους διακονούντες. Την εποχή αυτή ο ηγούμενος της Ραϊθό, που πληροφορήθηκε την εξαίρετη πολιτεία των μοναχών του Σινά, έγραψε στον Όσιο Ιωάννη να του εκθέσει εγγράφος τον τρόπο σωτηρίας για εκείνους που έχουν ασπαστεί τον εισάγγελο βίο. Ο Όσιος Ιωάννης τότε, με ταπείνωση, έγραψε μέσα από τη δική του εμπειρία τα σπλάκα του πνευματικού νόμου, το περίφημο βιβλίο του, την κλίμακα. Μέσα σε αυτό, με την μορφή 30 σκαλοπατιών, τα οποία ο Ιακώβ αντίκρισε καθώς κοιμόταν στην έρημο, ο Όσιος Ιωάννης δεν θεσπίζει κανόνες, αλλά μοιεί την ψυχή στον πνευματικό αγώνα και στην διάκριση των λογισμών. Ο λόγος του διεισδύει ως ρομφή αποφτερή στα κατάλογα της ψυχής, αποκόπτοντας χωρίς συμβιβασμό κάθε αυταρέσκεια, καταδιώκοντας ως την ορίζα τους την υποκριτική άσκηση, την φιλαυτία και τον εγωισμό. Κοιμήθηκε ειρηνικά περίπου 600 μετά Χριστόν σε ηλικία 70 ετών, ενώ με το έργο του αυτό, την πνευματική κλίμακα, κάθε σαρακοστή δείχνει σε όλους την πορεία της ανόδου από τα υγιεινά στα ουράνια, από τα πρόσκαιρα στα αιώνια, στην αναστάσιμη χαρά. Πάντων προστατεύεις εν Χριστή, η κρατέα σου χειρή, αγγίγαρου και χωμένα μαρτωλή προς Θεόν, εν κινδύνης και θλίψες αημεσιτία, η κατά
περιστάσεως τους δούλους σου. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Καλησπέρα στην Παναγία Βοηθιά μας, καλό υπόλοιπο Μεγάλη Σαρακοστής.